Αγαπητοί φίλοι και ιδιαίτερα συνεργάτες, γεια σας. Αυτό είναι το δεύτερο vlog που φτιάχνω, το δεύτερο βίντεο vlog που φτιάχνω. Είμαι στο κεντρικό κτίριο της Essence, είμαι σήμερα στα εγγένεια του καινούριου κτιρίου. Πίσω μου, ακριβώς εδώ, βλέπετε το ρεκόρ που έχει σπάσει η Essence με το μεγαλύτερο άρωμα στον κόσμο. Ένα άρωμα το οποίο είναι νομίζω 5,85 μέτρα και σήμερα δόθηκε και το certificate ότι όντως αυτό είναι το μεγαλύτερο άρωμα στον πλανήτη αυτή τη στιγμή. Μια εξαιρετική ατμόσφαιρα, δείτε λίγο. Είμαστε σήμερα όλη μέρα σε αυτή την κατάσταση. Εδώ βλέπετε πίσω περίπου 800 συνεργάτες από 11 χώρες ήταν σήμερα εδώ μαζί μας, και αυτό που μου έκανε φοβερή εντύπωση είναι ότι υπήρχαν άνθρωποι που ήρθαν από χώρες της Βόρειας Αφρικής και υπήρχαν άνθρωποι που ενδιαφέρονται που ήρθαν από χώρες της Ασίας. Το μήνυμα που δόθηκε εδώ πέρα είναι ότι η Essence σιγά σιγά ξεκινάει και σε χώρες της Ασίας και στη Βόρεια Αφρική και σε διάφορες χώρες οι οποίες είναι πολύ μακριά. Δεν είναι δηλαδή μόνο οι χώρες της Ευρώπης που γνωρίζουμε μέχρι τώρα, ούτε ειδικά μόνο αυτές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και το κτίριο αυτό πλέον μπορεί να φιλοξενήσει την ανάπτυξη της Essence σε πολύ περισσότερες χώρες και για πάρα πολλά εκατομμύρια ευρώ. Τόσο με αυτά δεν μας ενδιαφέρουν τόσο πολύ. Αυτό όμως που μας ενδιαφέρει είναι ότι σήμερα ανακοινώθηκαν και πάρα πολλά νέα. Είχαμε πολλά νέα εδώ, είχαμε καινούρια προϊόντα. Παράδειγμα, γιατί όλο αυτό θα ρωτήσετε, έτσι, καινούρια προϊόντα. Τι καινούρια προϊόντα έχουμε, πάντα αυτό ρωτάνε. Ό,τι καινούριο και να φέρεις, πάλι θα ρωτήσουν ποιο είναι το καινούριο προϊόν. Όμως έχω να σας δείξω πολύ γρήγορα τα καινούρια προϊόντα, γιατί τα έχω εδώ δίπλα μου σε μια κούτα. Εδώ. Αλλά δεν θα σας τα δείξω σήμερα με λεπτομέρειες, γιατί έχουμε κάποια σεμινάρια στην Κύπρο. 3 μέρες δηλαδή. 3 σεμινάρια στην Κύπρο την επόμενη εβδομάδα και 2 σεμινάρια στην Ελλάδα, Σάββατο και 14 και 15 στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. 14 στην Αθήνα, 15 στη Θεσσαλονίκη, οπότε θα τα δούμε εκεί με λεπτομέρειες. Σήμερα όμως έχω μόνο λίγο κάτι να σας δείξω. Θα δούμε λίγο κάτι και αυτό ήτανε. Τα υπόλοιπα θα τα δούμε από κοντά σε 2 εβδομάδες που θα είμαστε μαζί. Ένας κύριος εδώ με πειράζει. Λοιπόν, συνεργάτες λοιπόν από 11 χώρες αυτή τη στιγμή μαζευτήκαμε εδώ πέρα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που συμμετέχω στο project της Essence από την αρχή που ξεκίνησε, από το Σεπτέμβριο του 2012. Και είναι αλήθεια ότι βλέποντας ότι η εταιρεία θα πάει μπροστά και την πολύ μεγάλη προοπτική που υπάρχει μπροστά μου, αν και τότε είχαμε πολύ λίγα προϊόντα, αν θυμάστε η πρώτη, είχαμε 30 αρώματα μόνο, το κολόστρουμ με τις κάψουλες μόνο και κάποια πολύ λίγα προϊόντα. Όμως η προοπτική φαινόταν δηλαδή ότι η Essence θα γίνει πολύ καλή εταιρεία και θα γίνει μία από τις επόμενες τεράστιες εταιρείες στο δικτυακό μάρκετινγκ στην Ευρώπη και ίσως έτσι και στον κόσμο στα κοντά. Οπότε δεν έχασα δευτερόλεπτο, έπεσα με τα μούτρα στη δουλειά από την αρχή, από το πρώτο δευτερόλεπτο, από την πρώτη στιγμή που πήρα την απόφαση και υπέγραψε τον αίτηση εγγραφής μου με την Essence, ξεκίνησα αμέσως χωρίς να χάσω χρόνο. Και βλέπω τώρα ότι εισπράττω καρπούς μετά από 3,5 χρόνια που ασχολούμαι με την εταιρεία. Έχω ένα δίκτυο συνεργατών εξαιρετικών ανθρώπων, 11.500 μέλη σε 5 χώρες. Ένας απλός άνθρωπος, δηλαδή θέλω να πω ότι έχει κάνει κάτι εξαιρετικά μεγάλο, βέβαια με τη βοήθεια του συστήματος, έτσι, γιατί υπάρχει ένα σύστημα για το δικτυακό marketing της Essence, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ τους ανθρώπους οι οποίοι είναι πολύ φιλόδοξοι, πολύ δραστήριοι, βρίσκουν λύσεις και πέφτουν με τα μούτρα στη δουλειά. Και ουσιαστικά η δουλειά μας ποια είναι? Να μιλάμε για τα προϊόντα, το marketing και ουσιαστικά την ιδέα του δικτυακού marketing. Πολλοί άνθρωποι που ξεκινάνε στο δικτυακό marketing είναι αυτό που λέω εγώ στα εισαγωγικά τεμπέληδες. Δηλαδή θέλουν όλοι οι άλλοι να κάνουν όλη τη δουλειά και αυτοί να κάθονται και να εισπράττουν. Αυτό όμως δυστυχώς δεν μπορεί να φέρει κάποιο αποτέλεσμα. Πιθανόν ένας στους 1.000 ανθρώπους να ωφεληθούν από έναν τρόπο τέτοιο σκέψης, αλλά οι 999 δεν θα ωφεληθούν σε καμιά περίπτωση. Οπότε ουσιαστικά εδώ μέσα είχαμε τα εγγένεια της νέας Essence και αν δείτε και το λογότυπο από πίσω μου εδώ λέει Grand Opening New Essence. New Essence σημαίνει πολλά καινούρια πράγματα, τα οποία όμως θα τα επικοινωνήσουμε στα επόμενα σεμινάρια που θα έχουμε τις επόμενες εβδομάδες στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Μέχρι τότε σας χαιρετώ,
σας ευχαριστώ που ήσασταν σήμερα εδώ μέσω Facebook. Ανεβάσαμε διάφορα νέα, έτσι. Είδατε φωτογραφίες, είδατε εδώ τα αυτοκίνητα, είδατε τα πάντα όλα. Θα έχουμε όμως περισσότερες πληροφορίες όταν θα τα πούμε από κοντά. Να είστε καλά. Γεια σας.